Γεια σας, γεια σας. Καλώς ήρθατε και welcome to my channel again. Είμαι Μπέλα Μέρη και είμαι πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό εδώ πέρα το κανάλι. Και αν δεν έχετε κάνει ακόμα εγγραφή, κάντε μια γραφούλα, χτυπήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται όλα τα βίντεο από την Μπέλα Μέρη. Και σήμερα, όπως βλέπετε, θα κάνουμε ένα girl talk. Βασικά, ξέρω ότι σας αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα πικάντικα βιντεάκια. Την τελευταία φορά που είχαμε κάνει ήταν τότε που είχαμε κάνει για τις αδιάκριτες ερωτήσεις που μου κάνατε. Αλίμονο. Και τώρα σας έβαλα μία δημοσκόπηση, βασικά όχι δημοσκόπηση, μία ερώτηση στο Instagram μου. Σας ρώτησα να μου πείτε τι θέλετε να με ρωτήσετε, τι θέλετε να σας συμβουλέψω και γενικά να σας λύσω κάποια απορία. Τα θέματα ήταν ποικίλες μορφής, κυρίως γκομενικά, αλίμονο, αλλά χαίρομαι βασικά να τα συζητάω μαζί σας και να σας δίνω κάποιες συμβουλές. Όταν ήμουνα κι εγώ πιτσιρίκη, ρε παιδί μου, τότε στο Λύκειο που βγαίναμε και ήμουνα master σε αυτά τα πράγματα. Αυτά. Οπότε αν σου ακούγεται πολύ καλή ιδέα, πάμε να ξεκινήσουμε. Οπότε πήρα το κινητό μου και αρχίζουμε με θέμα τα γκομενικά, γιατί παιδιά γίνεται ένας πανικός. Λοιπόν, πώς θα καταλάβω ότι κάποιος με θέλει πραγματικά? Δεν μας λες όμως και ποιος είναι. Λοιπόν, πώς θα το καταλάβεις? Βασικά δεν θέλει και πολύ κλικ-κλικ η δουλίτσα. Πιστεύω ότι πρέπει να στο δείξει αρχικά. Πρέπει να στο δείξει, όχι να στο πει στη μούρη, αλλά οι κινήσεις του. Θα καταλάβεις κι εσύ ότι σε γουστάρει, ξέρω εγώ, πραγματικά. Εν έτη του 2022 έχουν αντιστραφεί οι ρόλοι μας. Πρέπει να κουρήσεις κι εσύ λίγο τη μεσούλα για να του δείξεις ότι ναι, ρε παιδί μου, όντως σε γουστάρω, αλλά κάνε κάτι. Πιστεύω ότι τα σημερινά αγόρια, αλλά και παλιά, αν θέλανε κάτι πραγματικά, στο δείχνανε. Δηλαδή, αν τώρα αρχίζει τα σουξου μουξου του, πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να ασχοληθείς πραγματικά. Τι κάνει έναν άντρα να δεθεί με μια κοπέλα και να μην ξεκολλάει από αυτή? Τώρα θα σου έλεγα, αλλά δεν μπορώ να το εκφράσω. Κοίταξε να δεις, πιστεύω ότι μια καλή σχέση, για να αρχίσει και να έχει πάρα πολλά καλά θεμέλια, πρέπει να υπάρχει εμπιστοσύνη στη σχέση. Λογικό. Να υπάρχει εμπιστοσύνη και από τη στιγμή που εσύ θα είσαι σωστή και θα κάνεις κάποια πράγματα και αυτός θα τα εκτιμήσει, πιστεύω ότι αυτό θα τον δέσει μαζί σου. Τώρα αν εσύ είσαι σωστή και αυτός είναι κουκουρούκου, καταλαβαίνεις ότι δεν είναι και πολύ καλή η σχέση. Το να μην ξεκολλάει από αυτήν που με ρωτάς, αυτά που θα του κάνεις, πιστεύω ότι θα τον κολλήσει σε σένα. Οπότε εκεί θα καταλάβεις ότι κάνεις αυτό που πρέπει να κάνεις και από εκεί και πέρα αυτός, αν κολλήσει μαζί σου, εντάξει, τελείωσε το θέμα. Οπότε όλα αυτά που θα του προσφέρεις θα τον κολλήσεις. Χρειάζεται και πολύ κλικ-κλικ να σου πω την αλήθεια. Αν περνάει καλά μαζί σου, γιατί να μην κολλήσει και μαζί σου? Εξάλλου, οι πολύ καλές σχέσεις, οι μεγάλοι έρωτες έχουν παντρευτεί. Στο λέω. Τώρα, μετά, τι γίνεται και χωρίζουν, αυτό είναι άλλο ένα θέμα. Επόμενη ερώτηση, πότε πιστεύεις πως είναι η κατάλληλη ηλικία για την πρώτη σχέση? Κοίτα, αυτό τώρα... Τι να σου πω, καλά δεν σου είπα να πας να κάνεις σχέση στα 12, εξάλλου τι σχέση θα είναι αυτή. Αλλά το θέμα είναι ότι πιστεύω οι σχέσεις ξεκινάνε από το Λύκειο. Γιατί το γυμνάσιο, εντάξει, όχι πως δεν γίνονται σχέσεις στο γυμνάσιο, αλλά είναι οι σχέσεις του... Καταλαβαίνεις. Πιστεύω ότι από το γυμνάσιο και μετά, εξάλλου ένα κορίτσι, εντάξει για τα αγόρια είναι... πιο ανώριμα, έτσι. Αλλά πιστεύω ότι για τα κορίτσια είναι πιο όριμα στο να αρχίσουν μία σχέση. Σκέφτονται καλύτερα, βέβαια από τις σχέσεις παίρνουν και τις κατάλληλες εμπειρίες, σχέσεις με σχέσεις εννοώ. Έτσι πλάθεται ένας χαρακτήρας στο πώς να διαχειριστείς τη σχέση. Οπότε δεν μπορώ να σου πω στάνταρ την ηλικία, αλλά αυτό που θα σου πω σαν χρονική περίοδο είναι από το Λύκειο. Εκεί πιστεύω ότι είμαστε καλά. Εγώ παραδείγματος χάρη, καλά-καλά άρχισαν οι σχέσεις μου από το Λύκειο και μετά. Αυτές οι ψευτοσχέσεις που έκανα στο γυμνάσιο δεν ήταν καν σχέσεις. Θέλεις να τα φτιάξουμε? Τι είναι αυτό? Πάμε παρακάτω. Πήγε με άλλη, χώρισε, ξαναγύρισε σε μένα. Δεν το πας καλά. Ξαναπήγε με την πρώην του. Τι ταραβέρι ήταν αυτό τώρα. Τέλος πάντων, έχω φάει κόλλημα. Όμως πήγα κι εγώ με τον πρώην μου. Αυτό είναι λοξοκολιά. Λοιπόν, όμως πήγα κι εγώ με τον πρώην μου, αλλά τον θέλω.
τον προηγούμενο. Τι να κάνω, δεν μου δίνει σημασία, αλλά τον θέλω. Κοίταξε να δεις. Η αλήθεια είναι ότι καταλαβαίνω ότι γενικά απλά το έχεις σαν συνήθεια, σαν ρουτίνα είναι στο μυαλό σου. Δεν τον θες πραγματικά, δεν είσαι κολλημένη μαζί του. Γιατί από τη στιγμή και εσύ που πήγες με τον πρώην, μου φαίνεται ότι απλά πήγες με τον πρώην για να το μάθει ο νυν και να τα πάρει στην κράνα. Λοιπόν, αλλά όπως καταλαβαίνω, επειδή αγχώνεσαι και μου λες τι να κάνω και δεν μου δίνει σημασία, χες τον αγάπη μου. Δηλαδή τώρα είναι δυνατόν. Πήγε με άλλη, χώρισε, ξαναγύρισε σε σένα. Εσύ πιστεύεις δηλαδή ότι είναι ο αληθινός έρωτας στη ζωή σου? Αυτό γίνεται δηλαδή με σβιές, περνάμε καλά. Πιστεύω ότι καλό θα είναι να ξεκολλήσεις, να μην πηγαίνεις ούτε καν με τον πρώην, να βρεις μια καινούργια εμπειρία, να βρεις ένα καινούργιο αγόρι το οποίο θα δεθεί μαζί σου και θα περάσετε πάρα πάρα πολύ καλά. Οπότε σε συμβουλεύω, οπότε να τον εξεχάσεις και τον πρώην και τον ίν και να βρεις κάτι καινούργιο. Επόμενη συμβουλή που θα δώσει η Μπέλα. Παθαίνω κρίση πανικού με τα μηνύματα των πρώην. Βασικά, κακώς το κάνεις αυτό στην ψυχή σου. Για κανένα πρώην και για κανέναν άντρα και γενικά για καμία κατάσταση δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει η κρίση πανικού μέσα μας. Γιατί πρέπει δηλαδή να το παθαίνουμε αυτό. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ενώ ξέρω ότι μου φέρθηκε χάλια... Ξέρεις ότι σου φέρθηκε χάλια και παρόλα αυτά παθαίνεις κρίση πανικού. Εγώ να δεις τώρα τι κρίση πανικού θα πάθω. Γενικά πάει με πολλές. Θα σε σκοτώσω. Λοιπόν, δεν μπορώ να με παίζει έτσι ψυχολογικά. Να και κάτι που είπε σωστό. Αλλά εγώ, εκεί που είμαι καλά χωρίς αυτόν, εκεί μου λείπει. Αλλά δεν του έχω καμία εμπιστοσύνη. Πώς θα ξεκόψω? Έχω πάθει αιμονή. Θα σε δείρω όμως, δηλαδή θα σε δείρω. Μαρή, είναι δυνατόν να παθαίνεις κρίση πανικού με τα μηνύματα που στέλνει επειδή εσένα σε παίζει ψυχολογικά? Το λες και μόνη σου. Γιατί να με παίζεις ψυχολογικά? Το αντέχεις? Και γιατί πρέπει να παθαίνεις κρίση πανικού όπως προείπα? Είναι δυνατόν, θα με τρελάνεις. Δηλαδή, δεν σκέφτεσαι λίγο. Πάει με πολλές. Το βάζει παντού. Εσένα, γιατί πρέπει να το βάζει? Το πω και έτσι δηλαδή. Γιατί εσύ πρέπει να παθαίνεις κρίση πανικού? Είδες τώρα, έχω γίνει έξαλλη. Λοιπόν, σε παρακαλώ, κουκλίτσα μου, πρώτα απ' όλα να πας σε μία ψυχοθεραπεύτρια, να πεις λίγο έτσι τα ισοψυχά σου, να μάθεις βασικά να διαχειρίζεσαι το άγχος σου, να μην αγχώνεσαι για παπάριες, στο λέω χήμα δηλαδή, μα είναι δυνατόν και πρέπει να σταματήσει αυτή η αιμονή μαζί του. Τι σου προσφέρει, μάνα μου, ξέροντας ότι πάει με άλλες, εσύ παθαίνεις κοκομπλόκο? Αχ, δεν μπορώ, ειλικρινά, σταμάτα τώρα και πρώτα απ' όλα κοίταξε την υγεία σου, αν είναι δυνατόν. Ξέγραψε το, χριστιανή μου, πρέπει να το απαντάς στα μηνύματα. Είναι δυνατόν? Γιατί να το απαντάς? Αυτός χαίρεται, αυτός κάνει τη ζωάρα του. Εσύ κάθεσαι και μανουριάζεις, να πούμε, στο σπιτάκι σου. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Σε παρακαλώ, μη με τρελαίνεις πρωί-πρωί. Μη με τρελαίνεις. Πάμε παρακάτω. Αχ, τι ακούω, Παναγία μου. Λοιπόν, η φίλη μου πήγε με τον δικό μου. Ναι. Χώρισε και ξαναγύρισε σε μένα. Η φίλη μου μου ζήτησε συγγνώμη. Εγώ όμως παρόλα αυτά δεν το δέχτηκα πίσω. Σωστή. Και τώρα με θέλει αυτός που γουστάρει τη φίλη μου να κάνω σχέση μαζί του. Να το πω στη φίλη μου. Είσαι τρελή. Πρώτα απ' όλα να σου πω. Πρέπει βασικά να σου πω. Παιδιά, είμαι συγχυσμένη από την προηγούμενη ιστορία. Αλλά εσείς θα με αποτρελάνετε τελείως. Βασικά, κάτσε λίγο να τα πάρουμε από την αρχή. Έχει έρθει εδώ πέρα και το πρινσάκι και έχει συγχυστεί και αυτό. Γαυγίζει. Πουλάκι μου, λοιπόν. Ναι, αγάπη μου, λοιπόν. Πρώτα απ' όλα, λοιπόν, κάτσε να τα πάρουμε από την αρχή. Η φίλη σου πήγε με τον δικό σου. Τραγικό! Δεν είναι φίλη σου. Αρχίζουμε από εκεί. Χώρισε και ξαναγύρισε σε μένα. Άλλος από εκεί. Τραγικός. Δεν υπάρχει. Έκανες πάρα πολύ καλά που δεν τον δέχτηκες πίσω, γιατί ειλικρινά. Τέλος πάντων, δεν νομίζω ότι θα ήταν και πάρα πολύ καλό για την προσωπικότητά σου. Λοιπόν, η φίλη μου μου ζήτησε συγγνώμη. Οκ, τη δεχόμαστε, αλλά δεν συνεχίζουμε να την έχουμε φίλη. Οπότε χάνεται κατευθείαν η εμπιστοσύνη. Σε σένα, προς αυτήν. Έτσι. Λοιπόν, τι είμαστε, εγώ δεν το δέχτηκα πίσω. Ωραία, τώρα με θέλει αυτός που γουστάρει φίλη μου και με ρωτάς εσύ αν πρέπει να κάνεις σχέση μαζί του. Εγώ θα πήγαινα με χίλια και όχι μόνο για να πικάρω τη φίλη μου. Αλλά πρώτα απ' όλα, γιατί πρέπει να ρωτήσεις τη φίλη σου, χριστιανή μου? Αυτή σε ρώτησε όταν πήγε με το δικό σου. Είναι δυνατόν? Πρώτα απ' όλα, τελείωσε η φιλία μεταξύ σας. Πάρ το απόφαση. Δεν ξέρω πώς θα το ξεπεράσεις. Κλάψε. Πάρε όλη τη ζέβα. Δεν ξέρω. Πάντως δεν αξίζει να την έχεις αυτή φίλη. Όσο για τον άλλο, χέστονα. Λοιπόν, εννοείται
ότι αγάπη μου θα κάνει σχέση μαζί του. Σε γουστάρει όντως πραγματικά ή θέλει απλά κάνουν κανένα κομματάκι οι φίλοι σου με τον καινούριο και απλά για να σου τη σπάσουν. Πρόσεχε το ένα λίγο, αλλά παρόλα αυτά, αν το γουστάρει και σε γουστάρει, όρμα αγάπη μου, όρμα. Άντε τώρα που θα κάτσει να σκέφτεσαι τη φίλη Φίδη, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, πάμε τώρα στο επόμενο, το οποίο παιδιά πήγα να πιω λίγο νεράκι έτσι να γλιστρήσει πιο καλά η καταπιώνα μου και το ψιλοδιάβασα και με έπιασε μία σύγχυση, αλλά περίμενε τώρα εδώ πέρα θα τα πούμε όλα. Με έπιασε βασικά μία σύγχυση γιατί δεν σου φέρθηκε καλά. Πάμε παρακάτω. Παντρεμένη, 7 χρόνια με 2 παιδιά και ανακάλυψα ότι ο άντρας μου είναι γκέι. Φέτος το ανακάλυψα. Τι να κάνω σε αυτή την περίπτωση, να τον αφήσω ή να συνεχίσω το γάμο μου? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, μεγάλη μαλακία που δεν σου το είπε από την αρχή πριν κάνει παιδιά μαζί σου. Όπως καταλαβαίνεις, γενικά γουστάρει τα πάντα, έτσι. Από εκεί και πέρα όμως τώρα έχεις και 2 παιδιά. Αν εσένα πραγματικά δεν σε ενοχλεί, δεν θα σου πω εγώ να το χωρίσεις, εννοείται ότι θα συνεχίσεις το γάμο σου, ξέροντας όμως ότι τον μοιράζεσαι και δεν τον μοιράζεσαι με άλλη γυναίκα, που η αλήθεια είναι ότι θα το γούσταρα πιο πολύ να πήγαινε με άλλη γυναίκα. Όχι πως σνομπάρω όλο αυτό. Παρ' όλα αυτά σας έχω ξαναπεί ότι δεν έχω κανένα πρόβλημα με όλο αυτό που γίνεται, το διαφορετικό, έτσι, δεν είμαι καθόλου κατσίστρια, αλλά δεν πάει να πει ότι μ' αρέσει κιόλας να το βλέπω, έτσι, το τι κάνει ο καθένας στο κρεβάτι του είναι δικό του θέμα. Λοιπόν, στην περίπτωσή σου τώρα ξαναγυρνάμε και έχω να σου πω ότι από τη στιγμή που ξέρεις ότι τον μοιράζεσαι με το ίδιο φίλο, από εκεί και πέρα είναι δικιά σου η απόφαση τι θα κάνεις. Εγώ δεν μπορώ να σου πω τώρα χωρίσέ το να την επόμενη μέρα να χωρίσεις τον άνθρωπο, έτσι. Αν εσύ τώρα το υποστηρίζεις αυτό το πράγμα και μπορείς να το ανεχτείς, εννοείται θα συνεχίσεις το γάμο σου, έχετε και 2 πανέμορφα παιδάκια, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Αλλά για μένα καλό θα ήταν να σου είχε ξεκαθαρίσει από την αρχή τα κομμενικά και γενικά συζυγικά ακούω, οπότε λίγο θα το γυρίσουμε τώρα, θα το πάμε στις πεθερές. Αμαρτία μου μεγάλη και ιστορία μου μεγάλη αυτές τις πεθερές. Όμως το πιο τσιπημένο ήταν σε αυτήν εδώ την ερώτηση που διάβασα τώρα. Η πεθερά μου ανακατεύεται στα πάντα, τι να κάνω? Πρώτα απ' όλα γιατί εις δίνεις το δικαίωμα να ανακατεύεται. Άι σα πέρα μωρή, διώχτηνα παιδάκι μου, θα έχει συνέχεια προβλήματα με τον άντρα σου. Όμως θέλω να σου πω, χωρίς βέβαια να ξέρω, ο άντρας σου τι γουστάρει τη μάνα του, γουστάρει γενικά να ανακατεύεται ανάμεσα στο ζευγάρι, ανάμεσα σε σου και αυτού. Δηλαδή ο άνθρωπος δεν καταλαβαίνει ότι η πεθερά αρχίζει τα προβλήματα. Δηλαδή την υποστηρίζει. Θα μου πεις τώρα, όλοι οι άντρες υποστηρίζουν τις μαμάδες τους. Ναι, αγάπη μου, αλλά εγώ όμως δεν μπορώ να συνεχίσω τη ζωή μου με τη μαμά μου παραμάσχαλα. Κατάλαβες, έχω κάνει δική μου οικογένεια. Σίγουρα θα την καλώ, θα την κάνω, αλλά όχι αγάπη μου να ανακατεύεσαι και στο σπίτι μου. Είναι δυνατόν? Διώχτηνα μάνα μου. Πρώτα απ' όλα βρες τα με τον άντρα σου. Κάνε μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση με τον άντρα σου. Και πες τι θα γίνει ρε φίλε. Ξέρεις κάτι, εγώ εσένα παντρεύτηκα. Τι θα γίνει, ήθελα και δικηγόρο. Ήθελα και την πεθερά μου. Όχι αγάπη μου. Διώχτηνα. Θα έχεις συνέχεια προβλήματα με τον άντρα σου. Πρέπει απλά να ξεκαθαρίσεις την κατάσταση. Πρέπει να είσαστε εσείς αγαπημένοι, εσείς ενωμένοι. Γιατί τώρα, άμα μεθαύριο, ξέρω εγώ, μου στείλεις κανένα μήνυμα και μου πεις ότι τελικά χωρίσαμε εξαιτίας της πεθεράς, συγγνώμη ρε φίλε, δεν φταίει η πεθερά. Ο άντρας σου θα φταίει. Αχ, αυτές τις πεθερές δηλαδή. Αχ, και μία τελευταία γιατί τώρα την είδα. Πότε πιστεύεις ότι είναι κατάλληλη ηλικία για σεξ? Και πάλι δεν μπορώ να σου πω, σου βάλω όριο σε εκείνη την ηλικία πρέπει να κάνεις σεξ. Το θέμα είναι πώς νιώθεις εσύ. Το θέμα είναι να εμπιστευτείς τον άλλονα που είναι στην προκειμένη φάση μαζί σου, να τον εμπιστευτείς και για κανένα λόγο να μην πιεστείς από αυτόν επειδή αυτός θέλει, ξέρεις, επειδή έχει, άντε να μην σου πω τι έχει, επειδή αυτός έχει ορεξούλες τέλος πάντων, εσύ πρέπει να πιεστείς και να μην νιώθεις εσύ έτοιμη. Δεν υπάρχει κατάλληλη ηλικία που μπορώ να σου πω ένα κατάλληλο νούμερο. Όταν εσύ θα νιώσεις έτοιμη, τότε θα κάνεις αυτή την πράξη. Γιατί μην ξεχνάς ότι η πρώτη φορά μας μένει. Δεν θα σε νοιάξουν τι κάνουν οι φίλοι σου. Οι φίλοι σου μπορεί να το αρχίσουν και από τα 16. Ω, σιγά!
Εσύ, αγάπη μου, θα είσαι έτοιμη στα 16. Αυτό είναι το θέμα. Αν νομίζεις ότι εσύ θα είσαι έτοιμη στα 16, δεν θα είμαι εγώ αυτή που θα σου πω ότι όχι, μην το κάνεις στα 16, να το κάνεις στα 23. Εγώ να σου πω την αλήθεια, και χαίστηκα κιόλας και δεν με ενδιαφέρει και καθόλου, εγώ το άρχισα στα 23. Οι φίλες μου πήγαιναν από εδώ, πήγαιναν από εκεί, χαμόν. Δεν με ενδιαφέρε, ρε παιδάκι μου. Δηλαδή, σε παρούσα φάση πριν τα 23, με όποιον ταραβεριζόμουν, μπορεί να ήθελε αυτός, μπορεί να μου πέταγε τις ποντίτσες του. Κλάιν, κατάλαβες. Αυτό θέλω να σου πω, ότι όταν εσύ θα είσαι έτοιμη, τότε θα κάνεις την πρώτη σου φορά να νιώσεις κι εσύ γυναίκα, να ολοκληρώσεις τη σχέση σου. Τελίτσα. Πάμε τώρα στα επαγγελματικά. Θέλω να πάω σε σχολή μακιγιάς. Δικιά μου είσαι εσύ, αλλά δεν έχω τα λεφτά. Θέλω να μάθω όμως να κάνω μακιγιάζ. Λοιπόν, άκου λίγο. Βασικά θα σου πω ότι να μην σε νοιάζει το θέμα ότι δεν έχεις λεφτά. Υπάρχουν και άλλες λύσεις αν δεν θέλεις να γραφτείς σε μια ιδιωτική σχολή. Παραδείγματος χάρη με όλα αυτά που ακούς και στο Instagram και με τις γνωστές make-up artists. Σε νιώθω. Όχι πως δεν σε νιώθω. Αλλά θα σε συμβούλευα ουσιαστικά να παρακολουθήσεις κάποια δωρεάν σεμινάρια που κάνουν κατά καιρούς οι αναγνωρισμένες make-up artists, αλλά να μπεις κιόλας σε κάποιο δημόσιο ΙΕΚ. Και από εκεί και πέρα, όταν και εσύ θα πιάσεις τα λεφτά, γιατί όχι, να μην το ξεκινήσεις σε όποια ηλικία εσύ το θες. Είναι ωραίο να χάνουμε τα όνειρά μας, εννοείται ότι δεν θα το σταματήσεις, για κανέναν λόγο δεν θα σταματήσεις αυτό το πράγμα που νιώθεις επειδή δεν έχεις λεφτά. Τα λεφτά δεν είναι το παν, αλλά θα μου πεις ότι είναι ρεμπέλα, είναι γιατί όταν θέλω να κάνω κάτι και δεν τα έχω, με δεσμεύει αυτό το πράγμα. Όχι, σου είπα δύο λύσεις, ψάστο και εσύ καλύτερα όσον αφορά αυτό το πράγμα, αλλά δεν θέλω να σταματήσουν τα όνειρά σου. Το μακιγιάζ είναι πάρα πολύ δημιουργικό. Το μακιγιάζ σε απελευθερώνει. Το μακιγιάζ έχει να κάνει με τα χρώματα. Παίζεις με τα χρώματα, παίζεις με τις αντιθέσεις, παίζεις με τα μπλενταρίσματα. Γενικά, ρε παιδί μου, είναι μια πάρα πολύ ωραία τέχνη. Οπότε σε συμβουλεύω να το ψάξεις πάρα πολύ, να βρεις τη λύση και όταν με το καλό πιάσεις τα λεφτά να ξεκινήσεις και κάποια ιδιωτική σχολή. Και πάμε τώρα στην τελευταία κατηγορία που έχει να κάνει με την καθημερινότητα. Πώς μπορείς να διατηρείς την αισιοδοξία σου παρά τις δυσκολίες στις καθημερινότητες. Κοίταξε να δεις. Γενικά είμαι ένα αισιόδοξο άτομο στην καθημερινότητά μου. Μέχρι δηλαδή που είμαι και ανέστητη και η αλήθεια είναι ότι κάπως αυτό παρεξηγείται. Όμως το κάνω επειδή το νιώθω και επειδή αν τυχόν μπω στην απεσιοδοξία δεν θα κερδίσω κάτι. Αλλά υπάρχουν στιγμές που είμαι στα κάτω μου, έτσι όλοι οι άνθρωποι είμαστε στα κάτω. Διατηρώ την αισιοδοξία γιατί θα τρελαθώ. Όμως υπάρχουν στιγμές που, δηλαδή όταν άνοιξαν τα σχολεία, τώρα δηλαδή μετά τα Χριστούγεννα, απελπίστηκα. Έτσι και έλεγα, μα είναι δυνατόν, παραδείγματος χάρη, τα κρατάω εγώ τα παιδιά μου στο σπίτι. Δεν πήγαμε σχεδόν πουθενά τα Χριστούγεννα από σπίτι σε σπίτι, από γιαγιάδες, παππούδες μέχρι εκεί. Άντε να κάναμε και μία έτσι ψευτοβολτούλα ή ούτε καν στα πάρκα δεν τα πήγα τα παιδιά. Ούτε στο Νιάρχο, γενικά εκεί πέρα που μαζευόντουσαν πάρα πολύ κόσμο, δεν πήγαμε, αποφεύγαμε. Τώρα έχασα λίγο την αισιοδοξία μου με το άνοιγμα των σχολείων. Γιατί ρε φίλε δηλαδή ανοίγεις τα σχολεία, είναι δυνατόν? Δηλαδή τα μισά παιδάκια λείπουν από την τάξη. Είναι δυνατόν να τα κρατάει ένας γονιός με νύχια και με δόντια και πας τώρα και μου ανοίγεις επειδή το WebEx δεν δουλεύει? Να τα λέμε κιόλας, έτσι. Γενικά όμως είμαι αισιόδοξος άνθρωπος. Κοιτάω ρε παιδί μου να υπάρχει μια ψυχική ηρεμία και ψυχική γαλήνη μέσα μου, γιατί υπάρχουν και άλλοι εξωτερικοί παράγοντες οι οποίοι με επηρεάζουν. Οπότε με πολύ ωραίο κλίμα στο σπίτι και γενικά δεν βλέπω ειδήσεις, δηλαδή να ξεκινήσουμε από εκεί. Κάνω πράγματα τα οποία με ευχαριστούν στην καθημερινότητά μου μέσα στο σπίτι. Καίγομαι στο YouTube, καίγομαι στα make-up tutorial και στα live διάφορων συναδέλφων. Οπότε βλέπω κάτι το οποίο με χαροποιεί. Οπότε καν δεν σκέφτομαι τι γίνεται. Αλλά το θέμα είναι ότι και εγώ, σαν άνθρωπο, το πάω πάρα πολύ καλά. Προσέχω, έχω εμβολιάσει και τα παιδιά και κράξτε με από κάτω. Εγώ ήθελα να το κάνω. Όχι πως θα προλάβαινα την ημερομηνία που θα ανοίξουν τα σχολεία και θα προλάβω τα παιδιά μου, γιατί έτσι κι αλλιώς μετά από 15 μέρες ή 10 μέρες δημιουργούνται στο σώμα τους τα αντισώματα. Παρ' όλα αυτά, εγώ με είχε πιάσει τότε ένα άγχος. Αλλά γενικά είμαι καλά σε γενικές γραμμές. Όπως και μια άλλη κοπέλα με ρώτησε, είσαι όντως τόσο αισιόδοξη όσο φαίνεται και πώς το καταφέρνεις με όσα ζούμε τελευταία? Οπότε, 2-1, οι δύο κοπέλες με ρωτήσανε για την τρελή μου αισιοδοξία. Οπότε πιστεύω να σας κάλυψα. Λοιπόν, πάμε. Ποια είναι η γνώμη σου
Σιγά μάνα μου, ποια είναι η γνώμη σου για τα ενέσιμα προϊόντα στο πρόσωπο και από ποια ηλικία? Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι δεν μ' αρέσει να βλέπω μικρά κοριτσάκια και να πάνε να χτυπάνε μπότοξ ή να βάζουν υαλουρονικό στα χείλη. Δηλαδή, το μόνο που πετυχαίνουν είναι να γίνονται σαν πάπιες. Και συγγνώμη που σας το λέω, αλλά είναι πάρα πολύ αντιαισθητικό. Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο. Και γενικά είμαι της φάσης ότι αν με το πέρασμα του χρόνου δεις, ρε παιδί μου, ότι έχεις πιο πολύ πόδι της χήνας ή είναι έντονες οι ρητίδες σου ή γενικά όντως θέλεις να αλλάξεις το σχήμα των χιλιών σου, παραδείγματος χάρη, εγώ έχω λεπτά χείλη. Έτσι, αν μεθαύριο που θα μεγαλώσω, θα μεγαλάσει όλο αυτό το πράγμα. Κοπέλα μου, είναι εδώ το πριντσάκι μου. Αν με μεγαλάσει, τότε μπορεί να στάξω 2 σταγόνες υαλουρονικό. Αλλά άμα με ρωτάς, πιστεύω ότι καλό θα είναι να το κάνεις σε μεγαλύτερη ηλικία. Δεν υπάρχει λόγος τώρα να τα κάνουμε όλα αυτά τα πράγματα πάνω στο πρόσωπό μας. Δηλαδή, εμένα δεν μ' αρέσει. Και τελευταία ερώτηση, όπως άρχισα με τα αγκομενικά, έτσι θα τελειώσω και τώρα, θα βρούμε κανένα αγκόμενο. Κοίταξε να δεις, αγαπημένη, έχω να σου πω ότι δεν ξέρω κιόλας με ποιους κάνεις παρέα, αλλά το θέμα είναι ότι και εμείς οι γυναίκες πρέπει λίγο να κουνήσουμε τη μεσούλα, για να μην σου πω τίποτα άλλο. Αλλά ειλικρινά σου μιλάω, θα βρούμε ρε εσύ, γιατί είμαστε αισιόδοξοι και εσύ είσαι πολύ καλή κοπέλα με το γέλιο σου, με το χιούμορ σου. Δεν γίνεται, είσαι τόσο κοινωνικός άνθρωπος, δεν γίνεται ρε φιλενάδα να μην βρεις εσύ ειδικά κανένα αγκόμενο. Δεν υπάρχει, θα σε παντρέψουμε και θα γίνει και ένα τρικούβελτο γλέτη. Στο εύχομαι με όλη μου την καρδιά. Λοιπόν, φιλενάδες, αυτό ήταν το πρώτο Girl Talk. Ελπίζω να σας βοήθησα, ελπίζω να σας έλυσα όλες τις απορίες. Το χάρηκα εγώ πάρα πολύ, ελπίζω να το χαρήκατε κι εσείς. Μην ξεχνάτε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να με ακολουθείτε και στο Instagram. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για τέτοια βίντεο, ειλικρινά. Οπότε, αν θέλετε βασικά να ξανακάνουμε τέτοιο βίντεο, να μου το γράψετε από κάτω. Και θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο της Κυριακής. Φιλάκια πολλά!